Σοβαρά υπόψη. Εγώ μόνο αυτό να πω. Thank you, Τάσο. Την αλήθεια είπα. Μόνο στα πληρώματα να δώσετε παιχνιδάκι. Είναι 1.200 άτομα. 1.200 άτομα, αυτό λέω. Για πολλαπλασίαση. Για βάλ' το. Να το πληρώσουν δωρεάν. Όχι, θα αγοράσουν. Θα το αγοράσουν. μισθώ, θα τραβήξω το μισθό. Δώρο ρε να το δώσει. Ο ένας λέει δωρεάν, ο άλλος λέει πλήρωσε. Πάμε. Πριν απαντήσετε, έχετε και Instagram και TikTok. Ναι. Πόσους followers έχετε και στα δύο? 15.000 έχουμε ωραία. στο TikTok. Και views? Στο TikTok έχουμε πάνω από 4 εκατομμύρια. Έχουμε βίντεο Μπράβο. με 1,5 εκατομμύριο. Wow. Πληρώνετε στο TikTok. Δεν πληρώνουμε, όλα είναι οργανικά στο TikTok. Ωραία, απάντηση τώρα. Έχουμε την πεποίθηση ότι Έχουμε deal!